Λέγομαι Άννα Μαρκουίζου Κορνάρου. Άννα Γκρέκα, όπως με αποκαλούν οι φίλοι μου στην Ευρώπη, με τους οποίους συνεργάζομαι. Συνεργάζομαι στο ημιμόνιμο Make-up από το 1992, όπου και ασχολούμαι. Ασχολούμαι με αυτό στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Παρακολουθώ στο εξωτερικό, στα μεγαλύτερα κέντρα της Ευρώπης και στην Αγγλία, στην Ιταλία, όλες τις νέες μεθόδους και όλες τις εξελίξεις στο μόνιμο μακιγιάζ, γιατί έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα πράγματα. Τώρα πια δεν ακολουθούμε γραμμές οι οποίες είναι πάρα πολύ περιορισμένες στα φρύδια, στα χείλη, στα μάτια, αλλά δημιουργούμε γραμμές πάρα πολύ φυσικές και έτσι έχουμε πάρα πολύ φυσικό αποτέλεσμα στα φρύδια, στα χείλη, στα μάτια. Κάθε άνθρωπος, κάθε πρόσωπο είναι κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό σεβόμαστε και το πρόσωπο που θα φορέσει αυτό το μόνιμο μακιγιάζ και τον τρόπο ζωής του και όλα. Αφού τα σκεφτούμε πολύ καλά όλα αυτά, τότε αρχίζουμε να δημιουργούμε. Είναι μια πάρα πολύ ωραία δημιουργία, ομορφιάς βασικά, αλλά μπορούμε να ασχοληθούμε και με την αλλοπεκίαση, με ουλές, επίσης με τα παραϊατρικά που είναι μετά από επεμβάσεις, είναι η ανθρώπινη ευαισθησία εκεί, που μπορούμε να βοηθήσουμε άτομα που έχουν κάνει επεμβάσεις μετά από καρκίνο στήθους κλπ. Όλα αυτά είναι στο μόνιμο μακιγιάζ. Εγώ ασχολούμαι και στην Ελλάδα και συνεργάζομαι με κέντρα αισθητικής και πλαστικούς γιατρούς.